θα τον κυνηγάω τον μπάσταρδο. Πεταχτεί βούτς. Θα τον πάω πάλι, πω Όπως τα παλιά. όπως τα παλιά. Έλα Φλωριάν, φόρα το ρε. Φόρα το Φλωριάν, να έρθω να σε πάρω από πίσω. Τζαρέτο, μην ξαναφύγεις, δεν ξαναφεύγω, εγώ είμαι εδώ, μην αγχώνεστε. Αυτός ο συγκεκριμένος βρίσκει τρόπο και στέλνει μηνύματα στους donate μου και τους παίρνει. Μέχρι που να του καρφώσω τα μέσα στα δόντια αυτό που πρέπει να του καρφώσω. Άκουσες τι είπε, όπως παλιά. Δηλαδή του λείψανε τα ωραία τα παλιά stream. Δεν το έλεγε στα μάτια του ότι του άρεσε. Και στα μάτια του δεν το είδατε. Ότι χάρηκε που πήγα. Γράφτε στο mic, φέρε τον Τζαρέτο για live. Κι άμα με πάρει και μου πει έλα να κάνεις live, πήγα. Να πω και κάτι δημοσίως εδώ στο chat που θέλω. Ένα μεγάλο συγγνώμη από μένα στο Mike για ό,τι έχει γίνει παλιά. Από Mike φεύγω τώρα, πάω σπίτι. Εντάξει. Έλα εδώ αγάπη μας, έλα. Αυτοί είστε μάγκες. Τι να πω ρε μαλάκα, γάμο τον τρολέρα.